κουζίνα αλληλεγγύης λειτουργεί σε τελείως διαφορετική βάση από άλλες ομάδες που έχουν και αυτές σκοπό τη στήριξη οικογενειών που έχουν πολύ δύσκολα προβλήματα επιβίωσης. Σκοπός μας είναι να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει και να καταλάβουμε και εμείς οι ίδιοι ότι τα προβλήματα της κρίσης μας αφορούν όλους. Ο καθένας ανά πάσα στιγμή μπορεί να χάσει τη δουλειά του, ο καθένας με την κατάσταση τη γενικότερη που έχουμε δεν μπορεί να αποπληρώσει δάνεια που έχει συνάψει, ο καθένας σε αυτή τη γενική κατάσταση είναι σε δύσκολη θέση. Άρα είμαστε όλοι συμμέτοχοι σε αυτή την προσπάθεια, δεν υπάρχουν διακρίσεις και επίσης πιστεύουμε πάρα πολύ, θα έλεγα, στο νέο τύπο πολίτη, στον πολίτη δηλαδή που ενημερώνεται, στον πολίτη που βλέπει καταστάσεις αλλά λειτουργεί και δρά, στον πολίτη που θέλει να φτιάξει μια καλύτερη Ελλάδα και φυσικά να βελτιώσει την ζωή του. Λειτουργούμε βάσει ανοιχτής συνέλευσης, εκεί παίρνονται όλες οι αποφάσεις, δεν έχουμε ηγετικά επιτελεία ή οτιδήποτε άλλο και βάσει αυτών των αποφάσεων προχωράμε σε δράσεις είτε σε σούπερ μάρκετ είτε στην λαϊκή. Πιστεύουμε πάρα πολύ στη συλλογικότητα και μότο μας θα έλεγα είναι ότι μόνο όλοι μαζί, ενωμένοι, μπορούμε να νικήσουμε την κρίση. Από την αδυναμία των παιδιών να παρακολουθήσουν φροντιστήρια στο Λύκειο, γι' αυτό έχουμε κάνει και το κοινωνικό φροντιστήριο με 70 παιδιά που λειτουργεί από τον Οκτώβριο. Βοηθάει ακόμα η ομάδα ανθρώπους που μπλέκουν στη γραφειοκρατία προκειμένου να καταθέσουν τα χαρτιά τους για σύνταξη, τους βοηθάει με κάποιους έμπειρους συνταξιούχους που θα γνωρίζουν αυτά. Οι δράσεις μας είναι πολλές, μπορεί κανείς να μπει στο Facebook και να τις δει. Κοινωνική κουζίνα αλληλεγγύης είναι πέτη. Να δει και βίντεο, να δει και κείμενα και βέβαια ζητάμε από όλους τους κατερινιώτες να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια, να μείνει η κοινωνία όρθια έτσι ώστε να μπορεί να σκεφτεί, να δει τις αιτίες της φτώχειας στην οποία έχει πέσει ένα κομμάτι του κατερινιώτικου πληθυσμού, να σκεφτεί λοιπόν πάνω σε αυτό το πράγμα και να αποφασίσει να αντιδράσει, να πάρουμε τις τύχες μας στα χέρια μας, γιατί δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Yesterday was a party, today it ends. This is a city that breaks but